είσαι μαλάκας, Βασίλη, Βασίλη, τι παίζεις. Βασιλάκι, το πουλάκι. Συσμός το παίζεις πουλάκι. το πουλάκι. Είσαι μαλάκας. Όχι. Πλατάρες, αγάπη μου, πλατάρες. Πλατάρες. Μα τι λέει, Βασιλή, πάλι μας έστειλες, πάλι μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, άσε με. Είσαι μαλάκας, Βασίλη. Άσε με και ρουφάω χόρτο τώρα. Τσιμπούκι. Πλατάρες, Θες να αγάπη σου μου. πάρω πίπα. Πλατάρες, αγάπη μου, πλατάρες. Όμορφη που Βασίλη. είναι η ζωή. Βασίλη, για κράτα λίγο. Για κράτα. Για κράτα. Πλατάρες, εσύ. Είσαι μια κάβλεση. Καλέ, πού είσαι εσύ, καλέ. Από το Facebook. Αμέσως, Βασίλη, αμέσως. Αμέσως. Βασίλη, πάλι μας έστειλες. Πάλι μαλάκα. Έψε. Βασιλάκης, ο Βιλιάκης. Εσύ εκεί, πρόεδρε. Πάνω εκεί. Πρόεδρε. Έλα, έλα. Έλα, κράτα, κράτα. Δεν μπορώ, ρε. Ρε μαλάκα. Πλατάρες, αγάπη. Ρε μαλάκας. Κράτα λίγο. Δεν είσαι ο μόνος, κότσι. Κράτα λίγο, ρε. Λαλά. Θα κάνω το πρώτο τώρα. Πρόεδρε, εσύ, εμπιάτη. Πρόεδρε, Πάρε. Πρόεδρε. Άλλη μία. τύχω, μη σε πετύχω. Εσύ, Ρε μαλάκα. πρόεδρε. Εσύ εκεί, πρόεδρε. Ήρθε παππούλη, τα λύσει CD.